Και τώρα θα καλέσουμε τον κύριο Κούντζος Στέφανο, φυσιοθεραπευτή, να μας μιλήσει για ένα πολύ ενδιαφέρον, τουλάχιστον για εμάς τους ορθοπαιδικούς, θέμα για τη συντηρητική αντιμετώπιση του καρπίου σωλήνα. Γιατί εμείς είμαστε κυρίως λίγο του χειρουργείου περισσότερο. Θα τα συζητήσουμε, νομίζω. Εγώ κυρίως θα ασχοληθώ με το συντηρητικό κομμάτι, αλλά έχω και ένα κομμάτι. Και εγώ υπέρ του συντηρητικού είμαι, δεν είμαι, αλλά θέλουμε να τα ακούσουμε. Θα το αναλύσουμε και εννοείται ό,τι απορίες έχετε. Εδώ έχω και τους γιατρούς και όλους. Να ξεκινήσω πρώτα λέγοντας ένα μεγάλο ευχαριστώ και ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ στην Πασχαλίνα Νούνη. Είμαστε καιρό γνωστοί και κάθε χρόνο και πέρυσι με τιμά με την πρόσκληση που μου δίνει για το συνέδριο. Ευχαριστώ πολύ. Λοιπόν, θα ξεκινήσουμε λίγο πρώτα. Το θέμα που θα σας αναλύσω είναι η συντηρητική αντιμετώπιση στο σύνδρομο καρπαίου σωλήνα. Ξεκινάμε λίγο με κάποια βασικά στοιχεία. Είναι πάθηση στην οποία το μέσο νεύρο, είναι το νεύρο που βλέπουμε εδώ στη φωτογραφία, εδώ που υπάρχει το κόκκινο, εγκλωβίζεται στο καρπαίο σωλήνα. Είναι πιο συχνή μορφή νευροπάθειας, εννοούμε που προσβάλλει ένα νεύρο, καλύπτοντας περίπου το 90% όλων των νευροπαθειών. Το σύνδρομο καρπαίου σωλήνα συνήθως προκαλείται από αύξηση πίεσης, αυτό εννοούμε με τον εγκλωβισμό, στον καρπαίο σωλήνα και κατ' επέκταση αυτή η πίεση που αυξάνεται στον χώρο, γιατί είναι πολύ στενός ο χώρος στον καρπαίο σωλήνα, πιέζει και τον νεύρο. Αυτός είναι η πιο συχνή αιτία που γνωρίζουμε. Τώρα, το πιο συχνό αίτιο που έχουμε δώσει με τη βιβλιογραφία είναι οι κινήσεις που έχουν κάποια συγκεκριμένα χαρακτηριστικά. Αυξημένη χρήση δύναμης και αυξημένη επαναληψιμότητα. Ο συνδυασμός και των δύο, αν μετρηθούν και υπάρχει έρευνα, όποιος ενδιαφέρεται για τις βιβλιογραφίες θα τα βρει μετά, αυξάνει ακόμη περισσότερο την πιθανότητα να βγάλουμε κάποιο πρόβλημα. Οπότε, από εδώ ήδη μας δίνεται μια εικόνα το τι πρέπει να προσέχετε κι εσείς λίγο στη δουλειά σας, γιατί και ως εκπαιδευτικός στα ΕΕ και καιρό, ξέρω ότι πολλές κοπέλες από την ποδολογιά έχουν πρόβλημα με τον καρπό τους, πονάνε συχνά. Οπότε, εδώ ήδη παίρνετε μια γεύση για το τι πρέπει να προσέχετε. Άλλα αίτια τώρα, γιατί το σύνδρομο δεν είναι μόνο θέμα χρήσης, είναι ρευματοειδής αρθρίτιδα, αυτοάνωσες παθήσεις, κατάγματα στον καρπό, εγκυμοσύνη, υπάρχουν και κάποιες συνδέσεις με την παχυσαρκία και εδώ αξίζει να αναφερθεί και το σημείο του τετράγωνου καρπού, το οποίο είναι ένα χαρακτηριστικό που μετράμε, όπως βλέπετε και στην εικόνα, το πάνω κομμάτι, τον άξονα στον καρπό, με τον οριζόντιο και βγάζουμε μια αναλογία. Αυτή η αναλογία, αν φτάνει προς το τετράγωνο, είναι ένα πολύ καλό σημάδι ότι έχουμε αυξημένη πιθανότητα να βγάλουμε σύνδρομο καρπαίου σωλήνα στο μέλλον, αν δεν προσέξουμε. Τώρα, οι αναλογίες εννοείται είναι περισσότερες στις γυναίκες. Εγώ δεν ασχολούμαι περισσότερο με τα επιδημιολογικά, οπότε δεν θα σας κουράσω, γιατί θέλω να σας κάνω και ένα πρακτικό κομμάτι στο τέλος. Η περιοχή των συμπτωμάτων κυρίως είναι εδώ που βλέπετε την κόκκινη περιοχή. Είναι εκεί που γίνεται η κατανομή του νεύρου. Οπότε έχουμε τα τρία δάχτυλα κυρίως, και εκεί, όπως μας είπε και ο κύριος νευρολόγος πιο πριν, θα μας παραπονηθούν για μουδιάσματα ή ότι μου πέφτουν πράγματα από τα χέρια, δεν μπορώ να αισθανθώ καλά την περιοχή και εννοείται μπορεί να σας πούνε και για αδυναμία. Όλα αυτά είναι χαρακτηριστικά στο σύνδρομο καρπαίου σωλήνα και μας δείχνουν και το στάδιο που μπορεί να βρίσκεται. Οπότε, στο αρχικό στάδιο, τα συμπτώματα συνήθως είναι παροδικά. Ξέχασα να σας πω λίγο το εξής, γιατί είναι συχνό λάθος. Συνήθως το σύνδρομο καρπαίου δεν βγάζει πρόβλημα στην αυχένα. Οπότε είναι ένα κομμάτι που πρέπει λίγο να το εξετάσουμε περαιτέρω, γιατί μπορεί να βγαίνουν συμπτώματα στο καρπό μας και από άλλα σημεία, να αντανακλά δηλαδή ας πούμε, ένα πρόβλημα από τον αυχένα. Αλλά εμείς θα μείνουμε μόνο σε αυτό το κομμάτι. Στο αρχικό στάδιο στο σύνδρομο καρπαίου σωλήνα έχουμε παροδικά συμπτώματα, δηλαδή έρχονται-παρέρχονται και έχει και κάποια χαρακτηριστικά που θα σας τα πω. Το βασικό είναι ο πόνος. Κυρίως εμφανίζεται μετά από έντονη εργασία ή το βράδυ, μετά από ύπνο. Μουδιάσματα, χαρακτηριστικό πολλές φορές για προβλήματα σε νεύρο, και παραισθησίες, δηλαδή αλλοιωμένη αίσθηση. Τα συμπτώματα εμφανίζονται στις περιοχές της νευρικής κατανομής, όπως είπαμε. Στο προχωρημένο στάδιο τώρα, τα συμπτώματα είναι συνεχόμενα, δεν σταματάνε. Απλά έχεις φάσεις που είναι πιο ήπια και φάσεις που είναι πιο έντονα. Με το συχνότερο έντονο πάλι, τα παράπονα θα είναι κυρίως στον ύπνο. Ξυπνάω στον ύπνο και αν σας περιγράψει κάποιος ότι τεινάζω το χέρι μου, ειδικά στα αρχικά στάδια, τεινάζω το χέρι μου, μετά μου ηρεμεί, να ξέρετε είναι χαρακτηριστικό που πρέπει να το λαμβάνετε λίγο υπόψη.
Τώρα, πάλι εδώ βλέπουμε τα συμπτώματα είναι πόνος κατά τη νύχτα, αδυναμία λαβής. Εδώ τώρα έχουμε δηλαδή προβλήματα που εμφανίζονται όταν έχω πιο προχωρημένο στάδιο στο σύνδρομο, που είναι και αδυναμία στους μυς. Έχουμε δηλαδή πλέον πρόβλημα και στο κινητικό κομμάτι. Απώλεια σε λεπτή κινητικότητα και συντονισμό. Όταν λέμε λεπτή κινητικότητα, εννοούμε το κομμάτι να κάνω λεπτές δραστηριότητες, όπως να κόψω έναν ήχη ή να πιάσω μια λαβίδα. Συνήθως είναι αυτή εδώ η λαβή, δυσκολεύεται πολύ αυτή σαν κίνηση. Και να συντονίσουμε και τις μυς για να κάνουμε τις κινήσεις. Αυτό έχει σαν αποτέλεσμα, εννοείται, να μας πέφτουν πράγματα από τα χέρια. Έτσι. Ή μας πέφτουν ποτήρια, γινόμαστε λίγο πιο επιρρεπείς στο να μας πέφτουν πράγματα. Αρκετά βασικά, όχι λίγο. Τώρα, το τελικό είναι η ατροφία στο θέναρ. Αν φτάσουμε στο σύνδρομο Καρπίου-Σολίνα να έχουμε ατροφία στο θέναρ, θα το συζητήσω και μετά, εκεί είναι ξεκάθαρο σημάδι ότι πρέπει να πάμε για χειρουργείο. Και το χειρουργείο έχει πολύ καλές ενδείξεις και είναι. Συνήθως εγώ δεν συστήνω χειρουργία, αλλά εδώ έχουμε αρκετή βιβλιογραφία που υποστηρίζει ότι δεν έχει μεγάλες παρενέργειες και έχει πολύ καλή αποκατάσταση. Ειδικά αν συνδυαστεί και με φυσικοθεραπεία, θα τα δούμε και λίγο αργότερα τι θα κάνουμε σε αυτό το κομμάτι, έχει πολύ καλά αποτελέσματα. Οπότε, εδώ τώρα θα σας δείξω κάποια τεστ που μπορείτε να κάνετε όλοι. Είναι δοκιμασίες χωρίς εξοπλισμό. Δεν είναι τα καλύτερα δυνατά για εκτίμηση, αλλά είναι για να πάρετε μία εικόνα για το αν πρέπει να απευθυνθείτε σε έναν γιατρό, να συζητήσετε το πρόβλημά σας. Εδώ έχουμε το κλασικό τεστ που είναι το Fallens test, που είναι ουσιαστικά η θέση ανάποδης προσευχής, στο οποίο πιέζουμε τους δύο καρπούς μαζί. Κρατάμε για κάποια δευτερόλεπτα, 1 λεπτό περίπου. Αν έχουμε αναπαραγωγή συμπτωμάτων, είναι ένα πρώτο σημάδι ότι κάτι μπορεί να συμβαίνει με την πίεση στον καρπό. Εδώ υπάρχει και το αντίστροφο Fallens, το οποίο είναι η κλασική θέση που είναι της προσευχής, γιατί υπάρχει περίπτωση σε κάποιους να βγάζει συμπτώματα εκεί. Εγώ προσωπικά τα χρησιμοποιώ και τα δύο όταν κάνω την εκτίμηση. Οπότε, το κλασικό είναι αυτό. Κάνετε και το αντίθετο για 1 λεπτό, βλέπετε αν σας βγάζει συμπτώματα. Δεύτερο τεστ είναι το τεστ συμπίεσης καρπού. Είναι όπως στη δεύτερη φωτογραφία εδώ πέρα. Πιέζουμε στο σημείο που είναι το μέσο νεύρο. Κρατάμε για ένα χρονικό διάστημα, 30 δευτερόλεπτα, και βλέπουμε αν θα μας βγάλει πάλι τα συμπτώματα που συνήθως υποψιαζόμαστε μπορεί να είναι συνδεδεμένα με τον νεύρο. Τρίτο τεστ είναι το σημείο Tinel, το οποίο είναι απλά πλήξη στο ίδιο σημείο που πιέζουμε. Κάνουμε κρούσεις και βλέπουμε αν μας αναπαράγονται συμπτώματα. Το ένα τεστ, να ξέρετε, δεν έχει επαρκή εγκυρότητα για να βγάλετε εκτίμηση. Καλό είναι να γίνονται και τα 3 μαζί. Και όλο το νόημα με αυτά τα τεστ που σας δείχνω είναι για να μπορέσετε να καταλάβετε αν έχουμε κάποιο πρόβλημα που πρέπει να απευθυνθούμε σε έναν γιατρό. Για να μπορέσουμε να συνεχίσουμε από εκεί και πέρα την αποκατάσταση. Τώρα, το βασικό κομμάτι που θέλω να συζητήσουμε είναι χειρουργείο ή συντηρητική αποκατάσταση. Θέλω να ξεκαθαρίσω το εξής. Ασχέτως που εγώ είμαι της συντηρητικής θεραπείας, η σύγχρονη βιβλιογραφία μέχρι και σήμερα δεν έχει επαρκή δεδομένα για να μπορέσουμε να βγάλουμε ένα καλό συμπέρασμα για το τι πρέπει να ακολουθηθεί. Εννοείται όμως, δεν σημαίνει ότι δεν μπορούμε να βγάλουμε κανένα συμπέρασμα. Απλά δεν μπορούμε να τα υποστηρίξουμε επαρκώς για να βγάλουμε ένα ολοκληρωμένο πρωτόκολλο. Αλλά εδώ έχουμε πάντα πράγματα που μπορούμε να κάνουμε πριν φτάσουμε στο χειρουργείο και αυτό εξαρτάται πολύ από το στάδιο που βρισκόμαστε. Οπότε εδώ, στο σύνδρομο Καρπίου-Σολίνα, έχει μεγάλη σημασία η έγκαιρη διάγνωση του προβλήματος, να μπορέσουμε να το πετύχουμε νωρίς. Τώρα, όπως είπαμε πιο πριν, στο αρχικό στάδιο, η συντηρητική θεραπεία, αυτά που συστήνει είναι τα εξής. Εδώ μιλάμε όταν έχουμε μόνο παροδικά συμπτώματα, δηλαδή δεν έχουμε συνεχόμενα, δεν είναι ότι έχουμε στον ύπνο ξύπνημα από πόνους, μιλάμε για αρχικά στάδια. Το πρώτο είναι ενημέρωση και εκπαίδευση. Πολύ σημαντικό κομμάτι είναι αυτό που σας είπα στην αρχή. Πρέπει να συζητήσουμε με τον ασθενή, κυρίως αυτό κάνουμε σαν φυσικοθεραπευτές σε αυτό το κομμάτι, να συζητήσουμε και να το εξηγήσουμε. Μαζί, να δούμε σε ποια σημεία στη δουλειά του, ειδικά αν είναι χειρονακτική, πρέπει να δώσει ιδιαίτερη προσοχή. Και πώς μπορεί πιθανόν να τα τροποποιήσει. Είναι αυτό που λέμε να δούμε λίγο μήπως μπορέσουμε να κάνουμε αλλιώς μια τεχνική με το λιμάρισμα που κάνετε ή οτιδήποτε άλλο ασχολείστε ως αισθητική και ως ποδολόγοι. Αυτά που ταλαιπωρούν το καρπό σας. Το δεύτερο είναι η χρήση νάρθηκα σε ουδέτερη θέση το βράδυ. Αυτό λέγεται νάρθηκα ηρεμίας. Το συστήνουμε έτσι ώστε να μην έχουμε αυξημένες θέσεις στον καρπό, οι οποίες αυξάνουν έξτρα την πίεση και να δώσουμε τη δυνατότητα στο νεύρο να πάρει το χρόνο του να υποδοθεί. Αυτό προϋποθέτει βέβαια ότι πρέπει να μην ζορίζουμε στη διάρκεια της ημέρας. Θέλει προσοχή αυτό το κομμάτι.
Αλλά έχουμε και ένα ακόμη κομμάτι που είναι πολλά υποσχόμενο στη συντηρητική θεραπεία, που είναι οι τεχνικές κινητοποίησης μαλακών ιστών σε συνδυασμό με τις λεγόμενες νευροδυναμικές τεχνικές. Νευροδυναμικές τεχνικές εννοούμε όταν κινητοποιούμε το νεύρο. Θα σας κάνω και μία επίδειξη πάνω σε αυτό το κομμάτι μετά. Λοιπόν, προχωράμε στο επόμενο στάδιο. Εδώ έχουμε τα μέτρια συμπτώματα τώρα. Όταν έχουμε μέτρια συμπτώματα, εκεί σημαίνει ότι τα συμπτώματά μας αρχίζουν να γίνονται συνεχόμενα, αλλά δεν έχουμε τις ατροφίες και δεν έχουμε τόσο μεγάλο πρόβλημα στη λεπτή κίνηση. Δηλαδή, μπορώ εγώ να πάω κόντρα στον πόνο και στα συμπτώματα και να συνεχίσω να κάνω τη δουλειά μου. Το κάνει πολύ συχνά κόσμος αυτό και θέλει προσοχή, σας το λέω. Κάνουμε όλα τα παραπάνω που είπαμε. Κάνουμε μια τροποποίηση της ακινητοποίησης του νάρθηκα. Θέλουμε δηλαδή ο νάρθηκας μας τώρα να είναι σε μια άλλη θέση, στην οποία χαλαρώνει λίγο καλύτερα τον καρπό, στον ύπνο. Προσπαθούμε δηλαδή να βρούμε μια θέση που είναι πιο άνετη για τον νεύρο. Και κάνουμε και σύσταση της χρήσης του νάρθηκα και κατά τη διάρκεια της ημέρας. Για να προσπαθήσουμε να περιορίσουμε και λίγο τις κινήσεις που γίνονται στο καρπό. Τώρα, από φυσικά μέσα στη φυσικοθεραπεία, αυτό είναι δικό μας κομμάτι. Κάνουμε εφαρμογή, για αυτά υπάρχει σύσταση, εφαρμογή ρευμάτων συμβολής. Αυτά είναι η συγκεκριμένη μορφή ρεύματος, στο οποίο έχουμε 2 ρεύματα τα οποία κάνουν συμβολή μεταξύ τους, οπότε μας βγαίνει ένα τρίτο ρεύμα. Εφαρμογή διαθερμίας, που είναι θερμότητα. Είναι μηχανήματα που εκπέμπουν θερμότητα ή παράγουν τη θερμότητα εσωτερικά. Χρήση επιπολής θερμότητας, εδώ μιλάμε για επιθέματα ή έμπλαστρα ή οτιδήποτε άλλο, για να μειώσουμε λίγο προσωρινά τον πόνο. Και υπάρχει και σύσταση για εξειδικευμένες διατάσεις, δεν είναι οι συγκεκριμένες απλές διατάσεις να πιάσουν εντός τους μυς, και λαμβάνονται μέσα και στην νευροδυναμική τεχνική, οπότε θα τα δείξουμε μετά όλα αυτά. Λοιπόν, εδώ τώρα έχουμε μια φωτογραφία που έχουμε ατροφία στο θέναρ. Νομίζω μπορείτε όλοι να την εντοπίσετε. Εδώ πέρα έχουμε τον έναν καρπό που δεν έχει πρόβλημα και στον άλλον έχουμε ατροφία στο θέναρ. Αυτό σημαίνει ότι έχουμε μακροχρόνια συμπίεση στο νεύρο. Έτσι. Εδώ τώρα, αν δείτε άτομο που έχει αυτή την εικόνα στο χέρι, δεν ρισκάρουμε να πάμε με συντηρητική θεραπεία, εφόσον δεν υπάρχει και πολύ ισχυρή βιβλιογραφία γι' αυτό, συστήνουμε για χειρουργείο. Το χειρουργείο έχει πολύ καλά αποτελέσματα, ειδικά άμα συνδυαστεί και με ένα πρόγραμμα αποκατάστασης με νευροδυναμικές τεχνικές. Τώρα, τι είναι αυτές οι νευροδυναμικές τεχνικές? Εγώ θα σας δείξω λίγο. Ας πούμε λίγο πρώτα τι δεν χρησιμοποιούμε, γιατί εμείς λίγο στον κλάδο της φυσικοθεραπείας έχουμε διάφορα μέσα, τα οποία τα χρησιμοποιούμε, αλλά δεν έχουν και τόσο ισχυρή, δεν έχουν τόσο κλινική αξία. Δεν υπάρχει καμία ένδειξη για χρήση τους. Το ένα είναι χαμηλής έντασης λέιζερ, το λεγόμενο cold laser που χρησιμοποιούμε εμείς. Το δεύτερο είναι ο υπέρηχος, μαγνητοθεραπεία, ιοντοφόρεση ή φωνοφόρεση. Η φωνοφόρεση έχει κάποιες θετικές, φαίνεται να έχει, αλλά τώρα εδώ είναι το εξής θέμα με τις βιβλιογραφίες. Το ότι κάτι βρίσκω να έχει ένα στατιστικά σημαντική σύνδεση στα δεδομένα, δεν σημαίνει ότι έχει και κλινική αξία. Κάτι που έχει κλινική αξία σημαίνει ότι αν το δώσω, θα έχει αρκετή επίδραση στον ασθενή. Μπορεί να έχει τόσο μικρή επίδραση που δεν έχει καμία αξία. Οπότε, αξίζει να πληρώσει κάποιος να κάνει φωνοφόρεση ή να κάνει άλλες τεχνικές από αυτά εδώ πέρα που θα έχουν ένα 5% βελτίωση. Όχι γιατί έχουμε άλλα μέσα να κάνουμε κάτι καλύτερο. Έτσι. Και αυτός είναι και ο τρόπος που κρίνουμε το τι μέσο θα χρησιμοποιήσουμε. Λοιπόν, εδώ νομίζω είναι αυτά που σας ενδιαφέρουν εσάς κυρίως. Τι μπορείτε να κάνετε? Θα σας πω και εγώ κάποια έξτρα. Για την πρόληψη, πριν ξεκινήσουν τα συμπτώματα, αυτό είναι κάτι που πρέπει να γίνεται συνέχεια σε αυτούς που έχουν δουλειά με τον καρπό, αρκετή δουλειά και πολύ ωραία εργασία, να κάνουμε αποφυγή δραστηριοτήτων σε κινήσεις που συνδυάζουν ταυτόχρονα. Μεγάλη κάμψη καρπού, κάμψη δακτύλων, θα σας τα δείχνω γιατί το ταυτόχρονα έχει μεγάλη σημασία εδώ πέρα. Μεγάλη προσπάθεια, δηλαδή να τα σφίξω αρκετά, και πολλές επαναλήψεις. Είναι τα δύο που είπαμε πιο πριν. Οπότε, αυτή εδώ η θέση, όπου τη χρησιμοποιείτε στη δουλειά σας, καλό είναι να την τροποποιήσετε. Όχι πρέπει. Δεν είναι ότι αυτή εδώ, σαν θέση, αν την κάνετε μία φορά, βγάλατε σύνδρομο καρπιοσωλήνα. Το πρόβλημα είναι να γίνεται πολλές φορές. Οπότε, αποφεύγουμε τέτοιου είδους θέσεις. Όταν χρειάζεται να κάνω κάτι με κλεισμένα δάχτυλα, προσωπικά εγώ εξηγώ στον ασθενή μου να έχει έκταση στον καρπό. Να βρει άλλη θέση από τον ώμο αντί να ταλαιπωρεί τον καρπό. Και να κάνει ό,τι κίνηση χρειάζεται να κάνει. Να τροποποιήσει άλλες αρθρώσεις έτσι ώστε να μην ταλαιπωρεί το καρπός του. Αν έχουμε ήδη συμπτώματα τώρα,
Δεν επιμένουμε σε κινήσεις που αυξάνουν τα συμπτώματα. Όταν βλέπουμε ότι κάτι έκανα και μου έβγαλε μουδιάσματα στα δάχτυλα, σημαίνει ότι αυτή η κίνηση μου ερεθίζει τον νεύρο. Δεν επιμένω εκεί. Δεν πηγαίνω με τη φιλοσοφία. Εντάξει, θα περάσει ο πόνος ή θα το αφήσω να ηρεμήσει αργότερα. Μιλάμε με τον γιατρό για να μπορέσουμε να διαχειριστούμε τις ενοχλήσεις. Μαθαίνουμε να εφαρμόζουμε κατάλληλη νευροδυναμική τεχνική για το μέσο νεύρο. Τώρα, όσοι θέλετε, σας το έχω και στα αγγλικά, γιατί υπάρχουν πολύ ωραία βιντεάκια για να κάνετε νευροδυναμικές τεχνικές μόνοι σας, για προληπτικούς κιόλας λόγους. Να ξέρετε, είναι πολύ καλές τεχνικές για να κινούμε το σώμα μας λίγο, να κινούμε το νεύρο κυρίως. Τώρα, αν τα συμπτώματα δεν βελτιώνονται ή έχει έρθει η διατροφία στο θέναρ, το χειρουργείο είναι μια επιλογή με πολύ καλά αποτελέσματα, ειδικά αν συνδυαστεί και με την αποκατάσταση, όπως είπαμε. Τώρα, εδώ οφείλω να πω και το εξής. Το χειρουργείο από μόνο του, σε μέτριες περιπτώσεις, δηλαδή όταν δεν υπάρχουν ατροφίες, δεν υπάρχουν προβλήματα με το κινητικό κομμάτι, αν δεν ακολουθηθεί από αποκατάσταση, δεν είναι καλύτερο από το να κάνεις μόνο συντηρητική θεραπεία. Αυτό τουλάχιστον φαίνονται από τα δεδομένα με τις νευροδυναμικές τεχνικές και με τις διαχειρώσεις θεραπείες που χρησιμοποιούμε. Υπάρχει αρκετή βιβλιογραφία. Για τα σοβαρά όμως είναι ξεκάθαρη επιλογή του χειρουργείου. Εντάξει. Λοιπόν, τώρα, εδώ σας δείχνω μια αρχική θέση και μια τελική θέση. Θα την κάνουμε και στην εφαρμογή. Η μία θέση που σας δείχνω επάνω είναι η πλήρη χαλάρωση του μέσου νεύρου και η δεύτερη θέση είναι το πλήρες τέντομα του μέσου νεύρου. Αυτές είναι οι δύο θέσεις που είναι η βάση μας για να χτίσουμε τις νευροδυναμικές τεχνικές. Οπότε, κάπου εδώ τώρα, θέλω να φέρουμε ένα μοντέλο για να μπορέσω να σας κάνω και μια επίδειξη. Το κλασικό που θέλω να προσέχουμε, γιατί εγώ σας τις δείχνω τις νευροδυναμικές, βέβαια είναι λίγο ρίσκο, γιατί πολλές φορές μπορεί να γίνουν λάθη. Αν γίνει με προσοχή, ακολουθήστε αυτά που σας λέω, δεν θα υπάρχει κανένα. Λοιπόν, το πρώτο είναι να ξεκινήσουμε από τη θέση πλήρης χαλάρωσης του νεύρου, στο οποίο είναι ουσιαστικά σαν να θέλω να κουμπίσω το κεφάλι στο χέρι. Από εκεί και πέρα ξεκινάω και κάνω κίνηση στον καρπό και παίρνω την πρώτη κίνηση για να την δώσω στο νεύρο. Αρχίζω, ανοίγω σιγά σιγά τον αγώνα και σταματάω, εδώ είναι το βασικό κομμάτι, σε οποιοδήποτε σημείο, αν αρχίσει να μου βγάζει συμπτώματα. Δηλαδή, αν αρχίζει, βγάζει μου διάσματα ή αρχίζω να νιώθω λίγο ρευματάκι στο χέρι κτλ., εκείνη το σημείο που πρέπει να σταματήσω την κίνηση. Και εκεί κάνουμε μετά τις λεγόμενες πολυστήσεις του νεύρου. Υποθέτω τώρα εδώ δεν έχουμε θέμα, οπότε δεν σε έχει τραβήξει ακόμη. Για να δούμε αν θα το βγάλουμε. Λοιπόν, παίρνουμε πλήρως την κίνηση τώρα στον νόμο. Αρχίζει να ενοχλεί καθόλου. Ωραία. Το πάω λίγο πιο πίσω. Εδώ. Εδώ είμαστε άνετα. Σου δίνει συμπτώματα. Ωραία. Εδώ είμαστε στο σημείο που θέλω για τη συγκεκριμένη κυρία. Και τώρα, αν τη ζητήσω να πάει τον αυχένα λίγο προς την άλλη πλευρά, θα αρχίσει να τραβάει παραπάνω. Το νιώθεις να τραβάει περισσότερο. Ωραία. Φέρε τον αυχένα σου πάλι από εδώ. Προς τα εδώ. Μόνο τον αυχένα, μην κουνάς τίποτα άλλο. Εκεί. Χαλαρώνει τον νεύρο. Ωραία. Τώρα, πάμε στο εξής. Εδώ έχουμε έναν χορό. Όταν χαλαρώνει το χέρι, χαλαρώνει και τον αυχένα. Αυτό θα μας προκαλέσει χαλάρωση εδώ, οπότε θα μπορέσω να ολιστήσω τον νεύρο χωρίς να δώσω τάση. Οπότε, κάνω το χέρι πίσω και φέρνω και τον αυχένα μου από εδώ. Και κάνω το ίδιο. Αυτή είναι η κίνηση νευροολίσθησης. Και αυτό το κρατάμε, το κάνουμε 5-6 επαναλήψεις. Ειδικά αν έχω πρόβλημα, είμαι σε άλλο στάδιο, δεν επιμένω σε πολλές κινήσεις σε αυτό το κομμάτι, γιατί θα ερεθιστεί το νεύρο. Βλέπετε εδώ δεν έχουμε πρόβλημα και ήδη αρχίζει τραβάει το νεύρο. Μας δίνει αυτή την αίσθηση. Το οποίο σημαίνει ότι μπορούμε να το κάνουμε όλοι και για πρόληψη αυτό. Να δούμε τακτικά λίγο αυτή την κίνηση, έτσι ώστε να μας τεντώνει το νεύρο. Τώρα, αυτό είναι η νευροολίσθηση. Σε έναν ο οποίος δεν έχει συμπτώματα, μπορεί να πάει και σε ένα ίδιο stretching στο νεύρο, το οποίο το μόνο που αλλάζουμε είναι το εξής. Για πάρε τη θέση μόνη σου. Κάτι λίγο μόνο στην κίνηση να δω αν θα τραβήξει. Κάνε το καρπό σου κάτω. Αρχίζει τραβάει. Ωραία. Το μόνο που κάνω εδώ είναι κρατάμε σταθερό τον καρπό μας και απλά κουνάω τον αυχένα έτσι ώστε να τεντώσει τον νεύρο. Δεν κουνάω όμως το χέρι. Το νιώθεις να είναι έντονο εδώ. Ωραία. Και χαλαρώνω. Μπορώ να κάνω και το αντίθετο. Εδώ. Άμα θέλω να κινητοποιήσω τον καρπό. Οπότε, για το σύνδρομο καρπιός σωλήνα, επειδή θέλω να έχω και κίνηση στον καρπό, τι θα προτιμήσω να κινήσω? Τον καρπό. Έτσι. Οπότε, αυχένας όσο μπορείς μακριά και κούνα τον καρπό. Με τεντωμένα δάχτυλα, χαλαρώνεις. Και ξανά.
Ενοχλητικό πολύ? Όχι. Τώρα που το ηρεμείς δεν σε ενοχλεί. Ωραία. Αυτή είναι μια νευροδυναμική τεχνική, την οποία μπορείτε να την κάνετε κι εσείς. Και ο λόγος που σας τη δείχνω, γιατί έχει λίγο ρίσκο, άμα γίνει λάθος μπορεί να ερεθίσετε τον νεύρο, αλλά αν είστε υγιεί, δεν έχετε ιδιαίτερο πρόβλημα με σύνδρομο καρδιοσωλήνα, δεν θα κάνετε κάποιο χαδάρι, άντε θα έχετε την επόμενη μέρα λίγο ενόχληση κτλ. Οπότε, σας το δίνω για να προστατεύσετε για την πρόληψη. Χρησιμοποιήστε τα αυτά, πέρα από τις κλασικές διατάσεις που έχετε δει, υποθέτω, που κάνουμε τη διάταση στα δάχτυλα, χρησιμοποιήστε λίγο τις νευροδυναμικές τεχνικές, γιατί έχουμε και συστηματικές ανασκοπήσεις που βγήκαν τώρα το 2023, στο οποίο υπάρχει πολύ καλή ένδειξη ότι είναι ένα πολλά υποσχόμενο μέσο, έτσι ώστε να βοηθήσουμε αυτές τις μονονευρίτιδες που έχουμε πρόβλημα σε ένα νεύρο. Έτσι. Ευχαριστώ πολύ. Σας ευχαριστώ.